Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς σας βρίσκουμε. Δεύτερη τηλεοπτική σεζόν για την εκπομπή Όλα για την Υγεία. Μαζί έχουμε αλλάξει η μέρα, θα είμαστε κάθε Παρασκευή από τις 8 μέχρι τις 9 για μία ώρα και θα συζητάμε, όπως κάναμε και πέρσι, έτσι και φέτος, τηλεοπτικά. Με βάση τους τηλεοπτικούς όρους θα συζητάμε λοιπόν για θέματα που αφορούν την υγεία μας, για βασικά ζητήματα για τα οποία όλοι πρέπει να είμαστε ενημερωμένοι και έχουν να κάνουν με το πώς μπορούμε να βελτιώσουμε και την καθημερινότητά μας, πώς μπορούμε να έχουμε καλύτερη υγεία, πώς να έχουμε λιγότερα προβλήματα, ιδιαίτερα σε αυτή τη δύσκολη περίοδο που όλοι ζούμε, σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία, όπου αντιλαμβανόμαστε πόσο πολύτιμη είναι η υγεία μας. Μπορεί να μην έχουμε άλλα πράγματα, άλλα αγαθά, αλλά τουλάχιστον πρέπει να διαφυλάττουμε ως κόριο οφθαλμού την υγεία μας και όσο μπορούμε να προστατεύουμε τον εαυτό μας και την οικογένειά μας και τους ανθρώπους, τα προσφυλή μας πρόσωπα, από κινδύνους που ελοχεύουν. Θα συζητάμε λοιπόν κάθε Παρασκευή 8 με 9 για τέτοια ζητήματα, για απλά πράγματα αλλά και σύνθετα με διακεκριμένους επιστήμονες, με ανθρώπους που γνωρίζουν το αντικείμενο της υγείας, κυρίως με γιατρούς που έχουν πολλά να μας πούν και να μας ενημερώσουν, πάντοτε ψύχραιμα, πάντοτε σοβαρά και με επιστημονική ματιά στα πράγματα. Πριν σας παρουσιάσω τον καλεσμένο μας, φαντάζομαι οι περισσότεροι τον γνωρίζουν στη Λάρισα αλλά και σε ολόκληρη τη Θεσσαλία, θέλω να πω ότι επιλέξαμε το θέμα της σημερινής εκπομπής που αφορά στις ρευματοπάθειες και στον χρόνιο πόνο και το πώς μπορούμε να ανακουφιστούμε, ίσως να προλάβουμε κάποια πράγματα, αλλά από εκεί και πέρα να αντιμετωπίσουμε καταστάσεις που έχουν να κάνουν με χρόνιο πόνο και κυρίως με τις ρευματοπάθειες και τις αρθρίτιδες. Στις 12 του μήνα, πριν 2 μέρες δηλαδή, ήταν η Παγκόσμια ημέρα για την αρθρίτιδα, ένα σύμπλεγμα νόσων που αφορούν σε πάρα πολύ κόσμο. Πονάει πάρα πολλοί κόσμος από τις ρευματοπάθειες και τις αρθρίτιδες ιδιαίτερα. Θα τα δούμε λοιπόν όλα αυτά απόψε. Να υπενθυμίσω ότι αυτή η εκπομπή είναι ζωντανή. Μπορείτε να συμμετέχετε και εσείς με τις δικές σας ερωτήσεις, με παρεμβάσεις, με οτιδήποτε θέλετε να επισημάνετε. Υπάρχουν 3 τρόποι να το κάνετε αυτό. Ο πρώτος είναι με τη τηλεφωνική μας γραμμή 2410-283-741. Ο δεύτερος είναι στέλνοντας από το κινητό σας τηλέφωνο ένα μήνυμα στο AST στα αγγλικά, αφήνετε κενό το μήνυμά σας στο 54999. Και ο τρίτος τρόπος είναι μέσω email στην ηλεκτρονική μας διεύθυνση του ηλεκτρονικού μας ταχυδρομείου υγεία@astratv.gr. Επίσης, να θυμίσω ότι μπορείτε να μας παρακολουθείτε και από το site της τηλεόρασης του Άστρα, www.astratv.gr. Σε πραγματικό χρόνο εκπέμπεται και μέσω του διαδικτύου η εκπομπή. Λοιπόν, να μην πούμε περισσότερα, πάμε να σας παρουσιάσω τον καλεσμένο μας. Είναι ο καθηγητής ρευματολογίας, παθολογίας ρευματολογίας και διευθυντής της ρευματολογικής κλινικής στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Λάρισσας, ο κύριος Λάζαρος Σακάς. Καλώς μας ήρθατε, κύριε Σακά. Χαίρομαι που είμαι εδώ. Είχαμε κάνει και πέρυσι μια κουβέντα. Τότε είχαμε μιλήσει κυρίως για τις ισχυαλγίες και τις οσφιαλγίες, που είναι ένα κομμάτι των ρευματικών παθήσεων. Σήμερα θα συζητήσουμε πιο πολύ για τις αρθρίτιδες, αλλά θα ήθελα ένα πρώτο σχόλιο με αφορμή το γεγονός ότι υπάρχουν πραγματικά πάρα πολλοί άνθρωποι και στην Ελλάδα και σε όλες τις χώρες του δυτικού κόσμου από τις ρευματοπάθειες. Γιατί γνωρίζουν αυτή την εξάπλωση οι ρευματοπάθειες? Είναι, όπως τονίσαμε και άλλες φορές, οι ρευματοπάθειες πάρα πολύ συχνές. Και στη δική μας μελέτη που κάναμε πριν λίγα χρόνια, αλλά και σε όλο τον κόσμο, 1 στους 4 πάσχει από κάποιο ρευματικό νόσημα. Και οι εκδηλώσεις των ρευματικών νοσημάτων εκδηλώνονται κυρίως με πόνους αρθρώσεις. Ναι. Πόνος λοιπόν στις αρθρώσεις είναι πάρα πολύ κοινό. Έτσι, κοινό σύμπτωμα. Και το καθήκον, ας πούμε, του γιατρού και του ειδικού είναι να ξεχωρίσει ποια από τις αρθροπάθειες έχει φλεγμονή και ποια δεν έχει. Γιατί η αρθροπάθεια που έχει πόνο και φλεγμονή συνοδεύεται και με προσβολές άλλων οργάνων εσωτερικών του σώματος. Και αυτό, όπως είπαμε, είναι καθήκον του γιατρού να ξεχωρίσει ποια από τις αρθραλγίες, τον πόνο δηλαδή στις αρθρώσεις, έχει φλεγμονή. Οπότε λέτε ότι μπορεί να μην είναι τόσο απλό όταν υπάρχει ένας πόνος στην άρθρωση, σε κάποιο σημείο της άρθρωσης, γιατί αν συνοδεύεται από φλεγμονή μπορεί να γίνει περίπλοκη η υπόθεση και να προσβληθούν και άλλα όργανα, οπότε έχουμε πολύ σοβαρότερες καταστάσεις. Έτσι. Αυτό πώς μπορεί να το ξεχωρίσει ο άνθρωπος που πονάει? Δηλαδή,
Ο πολλής κόσμος μπορεί να μην είναι σε θέση να το ξεχωρίσει. Ναι. Μόνο ότι υπάρχουν ορισμένα σημεία που βοηθάνε να το ξεχωρίσει. Και ποια είναι αυτά? Καταρχάς, όταν είναι πρισμένη άρθρωση, διωγγωμένη. Ναι. Αυτό είναι σημάδι φλεγμονής. Ή όταν είναι κόκκινη. Έχει δηλαδή, αλλάζει το χρώμα προς το κόκκινο. Αυτό επίσης είναι σημάδι φλεγμονής. Όταν νιώθει πιασμένο το πρωί, σηκώνεται, αν λόγω χάρη η αρθρίτιδα είναι στα χέρια, Ναι. σηκώνει το πρωί και έχει δυσκολία να ανοίξει και να κλείσει τα χέρια. Αυτό είναι σημάδι φλεγμονής. Μόνο το πρωί, έτσι. Ναι. Ή μετά από παρατεταμένη ακινησία. Και επειδή στον ύπνο είναι ακινησία, άρα το πιο συχνό ενόχλημα αυτού του είδους είναι το πρωί. Δηλαδή, όταν ξυπνάει το πρωί, δεν μπορεί να κάνει ούτε τις βασικές κινήσεις με τα χέρια. Έχει δυσκολία να ανοίξει και να κλείσει τα χέρια. Ακόμα και να ανοίξει και να και κλείσει. αυτό κρατάει πάνω από μισή ώρα. Όταν συμβαίνει αυτό, αυτό είναι σημάδι φλεγμονής. Και εκεί προφανώς πρέπει να απευθυνθεί αμέσως στο γιατρό. Στον παθολόγο. Στον παθολόγο των και από αρθρώσεων των ρευματοποδών, που είναι ο ρευματολόγος. Θέλω, επειδή ξεκινήσαμε έτσι γρήγορα τη συζήτηση, έχουμε ετοιμάσει κάποιες κάρτες να τις δούμε εντάχει, για να δείξουμε και το μέγεθος του προβλήματος και να καταλάβουν και οι τηλεθεατές που μας παρακολουθούν. Αυτή είναι η πρώτη. Λοιπόν, πάσχουν από ρευματοπάθειες περίπου, όπως είπατε και εσείς, 1 στους 4, περίπου 2,5 εκατομμύρια Έλληνες. Αυτή τη στιγμή υποφέρουν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο από πόνο, ο οποίος είτε είναι συνεχής, είτε έρχεται και φεύγει έτσι, κατά διαστήματα. Ακριβώς. Αλλά επιμένει. Σε καμία περίπτωση δεν είναι πόνος ο οποίος θα αφήσει για μεγάλα διαστήματα. Υπάρχει τέτοια περίπτωση? Υπάρχει και χρόνιος πόνος. Υπάρχει δηλαδή και περίπτωση να μας αφήσει για διάστημα και να επανέλθει. Έτσι. Ακριβώς, και αυτό. Λοιπόν, για να καταλάβουμε τι σημαίνουν οι ρευματοπάθειες, αυτά τα στοιχεία είναι ενδεικτικά. Το 50% των αναπηρικών συντάξεων που έχουν εκδοθεί στη χώρα μας αφορούν σε ρευματοπάθειες. Το 40% των χρόνων προβλημάτων υγείας αφορούν σε κάποια ρευματοπάθεια. Το 30% των απουσιών από την εργασία, μία φορά δηλαδή στις 3 που κάποιος λείπει από τη δουλειά του, συνήθως λείπει γιατί έχει κάποιο πρόβλημα με πόνο στην άρθρωση, έχει κάποιο πρόβλημα ρευματικής φύσεως. Και το 20% της χρήσης των υπηρεσιών υγείας. Νομίζω ότι δεν υπάρχει, όσο και αν ψάξουμε να βρούμε κάποια άλλη μορφή νοσημάτων, δεν θα βρούμε τόσο μεγάλο αριθμό προσβολών. Τα νούμερα είναι ενδεικτικά της σοβαρότητας του προβλήματος και νομίζω ότι και η πολιτεία μέχρι τώρα το έχει αντιμετωπίσει έτσι σοβαρά το θέμα. Αλλά εγώ θέλω να εστιάσω περισσότερο στους γιατρούς που ασχολούνται με τις ρευματοπάθειες. Ναι. Επαναλαμβάνω ότι είναι σε αυτούς το καθήκον να ξεχωρίσουν ποια από τους πόνους αρθρώσεις, από τις αρθραλγίες, έχει χαρακτήρα φλεγμονής ή όχι. Ναι. Αυτό δεν ξέρω πόσο εύκολο βέβαια μπορεί να είναι. Πανεύκολο είναι. Δηλαδή, επειδή ακριβώς υπάρχει στις μέρες μας και καταπώνηση υπάρχει για τους ανθρώπους, δεν υπάρχει ξεκούραση. Όλοι γνωρίζουμε ότι φεύγουν το πρωί οι άνθρωποι από το σπίτι για τη δουλειά και μπορεί να επιστρέφουν και το βράδυ, 8 ή 9 το βράδυ. Όλη τη μέρα υπάρχει αυτή η καταπώνηση, είτε είναι σωματική, ακόμα και ψυχολογική μπορεί να έχει, φαντάζομαι, επίδραση. Οπότε επιστρέφει όλος στο σπίτι, θα κάτσει να ξεκουραστεί και θα ξυπνήσει το πρωί, να το πω έτσι εκλεκευμένα, πιασμένος. Και θα πει: εντάξει, δεν τρέχει τίποτα. Ναι. Αυτό μπορεί να επαναληφθεί, μπορεί να συμβεί και 1 και 2 και 3 και 5 φορές, να μην του δώσει σημασία. Να πει ότι είναι κάτι επειδή ακριβώς καταπονώ πολύ τον εαυτό μου, είτε εργαζόμενος είτε κάνοντας άλλες δραστηριότητες. Συμβαίνει αυτό. Αυτός ο πόνος είναι παροδικός. Ναι. Έτσι θα κρατήσει 1, 2, 3 μέρες. Θα περάσει. Έτσι. Επαναλαμβάνω και πάλι ότι η πάθηση των αρθρώσεων έχει πόνο ο οποίος περιορίζεται μόνο στις αρθρώσεις, στις κλειδώσεις. Υπάρχει κι άλλος πόνος όμως, ο οποίος είναι από ψυχική καταπώνηση. Ναι. Επειδή δεν ξεκουράζεται ο άνθρωπος στον ύπνο, δεν είναι καλής ποιότητας ο ύπνος. Αυτός ο πόνος δεν είναι μόνο στις αρθρώσεις, αλλά είναι και σε θέσεις, όπως λέμε, έξω από τις αρθρώσεις. Και αυτές οι θέσεις είναι ορισμένες, που ο γιατρός βέβαια τις αναγνωρίζει. Ναι. Και μπορεί να πει ότι έχουμε και στοιχείο άλλο εκτός από την άρθρωση. Οπότε, για να δώσουμε την πρώτη βασική συμβουλή, πότε απευθύνεται κάποιος στον γιατρό? Όταν είναι παρατεταμένος ο πόνος, πόσο παρατεταμένος, δηλαδή για πόσο διάστημα δεν υποχωρεί, πρέπει να απευθυνθεί στον γιατρό? Ο πόνος είναι σύμπτωμα το οποίο είναι προειδοποιητικό και λέει ότι κάτι συμβαίνει στον οργανισμό. Ναι. Εάν αυτός ο πόνος